Καλησημέρα. Το λέω σωστά. Και σωστά τα λες. Σωστά και δεν ξέρω και πόντια. Ποντιακά. Δεν πειράζει. Καθόλου. Εδώ μαζί μας λοιπόν η Σοφία Ξανθοπούλου. Καλημέρα, Κατερίνα. Φίλη και συνάδελφος από το FM 100. Είμαστε πολλά χρόνια εδώ με τη Σοφία. Έχουμε συνεργαστεί πολλές φορές. Σοφία είναι γλυκίδα το πλάσμα. Σας το λέω ειλικρινά και αν όσοι δεν την γνωρίζετε. Με το χιούμορ πάντα της. Και αυτό το χιούμορ λοιπόν το χρησιμοποιεί. Βλέπεις, ακόμα και τώρα ο Πόλης ο Μαυρόπουλος την πειράζει. Θα το πω στην κυρία. Τι κάνετε, πολύ χαίρομαι που ήρθα στο στούντιο του Εθελοντικού Ραδιοφώνου. Και εμείς χαιρόμαστε που είσαι εδώ κοντά μας. Και ήρθες και για έναν άλλο λόγο, εσύ έτσι Σοφούλα, κάτι διαφορετικό. Εντάξει, κάνω κάτι παράλληλα. Πόντιο Tube στο YouTube. Το πρώτο διαδικτυακό κανάλι ανάδειξης της ποντιακής διαλέκτου. Ένας τρόπος να διατηρήσουμε την ποντιακή διάλεκτο ζωντανή και να τη φέρουμε στο σήμερα. Εγώ βέβαια δεν θέλω να το ρωτήσω, είμαι σίγουρη ότι είσαι πόντια. Είμαι τέταρτης γενιάς πόντια. Τέταρτης γενιάς, όμως όποιος είναι πόντιος δεν το ξεχνάει με τίποτα. Όχι, δεν το ξεχνάς, είναι περασμένο στο DNA. Είναι οι ρίζες του. Είναι η βασική λέξη των ποντίων, αν θα ακούσεις ποτέ, είναι το ρίζα μου. Είναι δηλαδή η βασική λέξη, ότι είμαστε. Τι σε έκανε έτσι να δημιουργήσεις ένα κανάλι με ποντιακές λέξεις? Τι με έκανε να δημιουργήσω το κανάλι? Αυτό το είχα στο μυαλό μου πάρα πολλά χρόνια, αλλά επειδή είχα μεγάλη αγάπη στους παππούδες μου, τον Γιώργο και τον Χαράλαμπο Μποτονικίδη, που ζήσαμε μια πολύ όμορφη έτσι, ζωή, πολύ ωραίες εμπειρίες. Ήταν άνθρωποι της εργατικότητας, της ακεραιότητας, της αξιοπρέπειας, της εθελοντικής προσφοράς, της προσφοράς γενικότερα. Άνθρωποι με πολύ έτσι, χρυσή καρδιά. Μπορεί να φανεί υπερβολικό αυτό που θα πω, αλλά νομίζω ότι τέτοιοι άνθρωποι δεν έχουν ξαναπεράσει από τη γη. Μου έδωσαν έτσι πάρα πολύ όμορφα χρόνια παιδικά. Με στήριξαν σε όλη μου τη ζωή αυτοί οι άνθρωποι. Αγαπούσαν πάρα πολύ το γέλιο και τη γνώση. Και σκέφτηκα λοιπόν ότι θα ήταν ωραίο να τους αφιερώσω ένα κανάλι που με το δικό μας τρόπο, γιατί εγώ δεν είμαι γνώστρια απόλυτη της ποντιακής διαλέκτου. Η ποντιακή διάλεκτος δεν είναι απλή υπόθεση, είναι δύσκολη, δεν είναι εύκολο πράγμα. Σκέφτηκα ότι θα μπορούσα να κρατάω μια εντελώς μακρινή επαφή μαζί τους μέσα από αυτό το κανάλι, με το οποίο τι κάνουμε? Φέρνουμε ποντιακές λέξεις και φράσεις στο σήμερα και κάνουμε και κάποια λογοπαίγνια. Ετοιμάζετε κάποια βίντεο, έτσι? Κάνουμε κάποια βίντεο μέσω smartphone, πολύ εύκολα, δηλαδή με το κινητό τηλέφωνο, το οποίο ο παππούς μου το έβλεπε και έλεγε αυτό παντό ένα, ας πούμε, το αφορεσμένο. Αυτό παντό ένα. Ναι, δηλαδή τα πάντα κάνει αυτό το πράγμα. Με ένα smartphone λοιπόν γυρίζουμε τα βιντεάκια ολιγόλεπτα, για να είναι και έτσι ενδιαφέροντα, να μην κρατάει πολλή ώρα και βαριέται ο θεατής. 30 δευτερόλεπτα, το πολύ ένα λεπτό, και εξηγούμε διάφορες λέξεις και φράσεις της ποντιακής διαλέκτου. Αυτό βέβαια το κάνω μαζί με τη Γαλέτη Ευαγγελίδου, την επίσης πολύ καλή συνάδελφο της ΔΕΠΘΕ από το τομέα προγραμματιστών υπολογιστών. Είναι ο technical manager, ας το πω. Κάπως έτσι. Ναι. Και είναι και η φωνή που θέλει να δώσω πάσα, να έχω το διάλογό μου πάνω σε αυτό. Γίνονται λοιπόν σκετσάκια με το smartphone σε διάφορα σημεία της Θεσσαλονίκης, για να προβάλλουμε τουριστικά όσο μπορούμε και εμείς με το δικό μας τρόπο τα σημεία της πόλης μας. Γι' αυτό λοιπόν εσύ επέλεξες να βγεις από τα κάστρα, να βγεις από το Λευκό Πύργο, έτσι, από την αγορά Μοδιάνο, από το εθελοντικό ραδιόφωνο της προάλλης που τραγουδήσαμε το γήπεδο του ΠΑΟΚ. Πώς προέκυψε? Λοιπόν, λέω τώρα ότι αφού ζω στην Τούμπα, βρε αδερφέ, τόσο χρόνια, είμαι γέννημα θέμα του Βιώτισσα, δεν γίνεται να μην κάνω ένα βίντεο στο γήπεδο του ΠΑΟΚ μέσα. Μάλιστα. Και επειδή υπήρχε και επικαιρότητα της περασμένης Κυριακής ο αγώνας ΠΑΟΚ Ηρακλής, σκέφτηκα κι εγώ να κάνω ένα βίντεο μέσα στο γήπεδο και να σχολιάσω το τερέν με το ήθελα τέρεν. να σου πω αυτό. Από το χώρο που βρίσκεσαι, σχολιάζεις και κάποιες λέξεις που έχουν σχέση με το χώρο. Ανάλογα. Κάποιες φορές ταιριάζει, κάποιες φορές δεν ταιριάζει. Απλά το έχουμε ως φόντο το σημείο που πηγαίνουμε. Αλλά με το γήπεδο τέριαζε, γιατί είναι το τέρεν του γηπέδου με το τέρεν που σημαίνει κοίταξε στα ποντιακά. Οπότε έκανα ένα λογοπαίγνιο με αυτό το πράγμα. Επίσης, έχω να σου πω ότι μια φορά το μήνα ή όποτε χρειάζεται, εισβάλλει στο πόντιο Tube η πόντια γιαγιά. Η πόντια γιαγιά, μη μου πεις ότι είναι η μαμά σου. Εγώ είμαι.
Απλά μεταμφιάζομαι κατά κάποιο τρόπο. Υποτίθεται και καλά ότι είμαι γιαγιά. Βάζω τη μαντήλα μου, βάζω τα γυαλιά μου να μην φαίνεται ότι. Και σχολιάζω την επικαιρότητα όσο μπορώ στα ποντιακά. Πέφτει πολύ διάβασμα, μην νομίζεις ότι είναι εύκολο. Διαβάζουμε για αυτό το πράγμα. Προφανώς αφιερώνεις και αρκετό χρόνο. Ναι, όσο προλαβαίνω το βράδυ λίγο να ενημερώνομαι. Έχω τη Γιώτα την Ιωακιμίδου, η καταπληκτική εκπαιδεύτρια ποντιακής διαλέκτου, η οποία διδάσκει ποντιακά στο ΠΑΜΑΚ. Θα γνωρίζεις βεβαίως ότι οι εθελοντές εκπαιδευτές ποντιακής διαλέκτου υπάρχουν και στο ΠΑΜΑΚ, στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας. Με την οποία βέβαια έχω επαφή πάρα πολύ. Το ίντερνετ σώζει τα πάντα, ναι, και μιλάμε για διάφορες λέξεις και φράσεις και μου εξηγεί από πού προέρχεται η κάθε λέξη και πώς μπορώ να την προβάλλω στο κανάλι μου. Εμείς αυτό που κάνουμε στο κανάλι είναι να προσπαθούμε να διατηρήσουμε ζωντανή την ποντιακή διάλεκτο, γιατί πιστεύουμε ότι η ποντιακή διάλεκτος έχει άριστη σχέση με το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Έχει σχέση με τα αρχαία ελληνικά η ποντιακή διάλεκτος, όσο και αν κάποιοι δεν μπορούν να το παραδεχτούν αυτό, γιατί υπάρχουν και παραδοχές ότι δεν το παραδέχονται κάποιοι. Εν πάση περιπτώσει, έτσι είναι όμως. Έχει ρίζες από την ιωνική διάλεκτο. Επομένως, η γλώσσα εξελίσσεται. Και καλό είναι να ξέρουμε και ποιο είναι το παρελθόν της, το παρόν και το μέλλον της. Πολύ σωστά. Ανταπόκριση φυσικά έχεις μεγάλη. Ανταπόκριση, να σου πω τι έγινε. Εγώ δεν περίμενα ότι. Εγώ το έκανα εντελώς, πώς να σου το πω, δεν το είπα σε κανέναν. Δηλαδή δεν το είπα σε κανέναν. Απλά το ανέβασα στο YouTube. Αυτό. Και από εκεί δεν είπα δηλαδή σε κάποιον, ξέρεις, έκανα αυτό. Ή έκανα εκείνο. Δεν είπες πόντι, ενωθείτε εδώ. Δεν είπα τίποτα. Απλά άρχισα να ανεβάζω τα βιντεάκια. Σε πληροφορώ ότι δεν περίμενα ότι θα είχαμε τέτοια ανταπόκριση και τέτοια αγκαλιά από πόντιους αλλά και μη πόντιους. Αυτό είναι το πιο βασικό, ότι το αγαπάνε και οι μη πόντιοι αυτό. Άλλωστε, εμείς δηλαδή δεν απευθυνόμαστε μόνο σε πόντιους, απευθυνόμαστε και σε μη πόντιους για να δείξουμε ότι τα ποντιακά δεν είναι, ας πούμε, μόνο για τους καθαρά ποντιακής καταγωγής. Άλλωστε, και οι εξηγήσεις που κάνουμε στα βίντεο είναι στην νεοελληνική. Προσπαθούμε να έχουμε ένα χιουμοριστικό ύφος. Και ούτως ή άλλως οι πόντιοι έχουμε πολύ επαφή με το γέλιο και το χιούμορ. Αυτό σαρκαζόμαστε πάρα πολύ. Πολλά ανέκδοτα έχουν βγει από ποντίους. Μπορώ να σου πω, αν θέλεις, μια ιστορία από το χωριό του παππού μου. Για να την ακούσουμε, είναι ευκαιρία τώρα. Ο παππούς, ας πούμε, ο Χαράλαμπος, τι έκανε. Ήταν πολύ ψαγμένο άτομο, ας το πω, και του άρεσε η πρόοδος. Δεκαετία του 50-60, ερχόταν από το Κιλκί στη Θεσσαλονίκη και έφεραν τη Θεσσαλονίκη ό,τι καινούριο έβλεπε. Οδοντόβουρτσες, θήκες για οδοντόβουρτσες, ξέρω εγώ, το ραδιόφωνο. Τους έφερε ένα ραδιόφωνο λοιπόν μια μέρα στο Κιλκί, στο χωριό. Μαζευτήκαν όλοι γύρω του να δούνε τι είναι αυτό το κουτί, τέλος πάντων, που μιλάει. Ναι. Μια και είμαστε και στο ραδιόφωνο. Οπότε ξέρεις τώρα, οι παλιές υγριές οι πόντιες το έβλεπαν και. Τι γίνεται εδώ πέρα. Εντύπωση. Ναι. Πώς γίνεται αυτό το πράγμα και μιλάει, ας πούμε, από πού βγαίνει αυτή η φωνή, πώς χωράνε οι άνθρωποι μέσα σε αυτό το κουτί. Ναι. Ξέρω εγώ. Και λέει, στον παππού μου, Χάμπο, πέρα τον να βάλει ένα ασυνπαντρίδαν. Πες του να βάλει κάτι από τον πόντο. Ο παππούς μου γέλασε, γιατί δεν είναι εύκολο αυτό. Όχι, δεν σου λέει, αυτό παίζει ότι το ένα βιώμα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή νόμιζε ότι την άκουσε ο εκφωνητής και είπε μια βρισιά στα ποντιακά. Και λέει μετά στον παππού μου, Χάμπο, για με έξεμε. Δηλαδή, μήπως με άκουσε. Αχ, με άκουσε τώρα που τον έβρισα. Θέλω να σου πω ότι δεν είχαν ιδέα οι άνθρωποι. Καλά. Πώς ήταν. Μου θυμίζεις κάτι παρόμοιο, ας πούμε, όταν ήμουνα και εγώ στην παιδική μου ηλικία στους Παξούς. Μια ηλικιωμένη, γύρω στα 100 ήταν κιόλας εκείνη την εποχή. Ήταν πρώτη φορά μπροστά στην τηλεόραση. Αφού σηκώθηκε 100 φορές και κοίταξε πίσω από την τηλεόραση για να δει που είναι όλοι αυτοί που υπάρχουν. Στο τέλος φωνάζει και την ύφη της και λέει: Πρεφέρε να τους κεράσουμε κάτι στους ανθρώπους. Τους έχουμε τόση ώρα, λέει, μέσα στο δωμάτιο και δεν τους έφερες ακόμα κάτι. Κάπως έτσι λοιπόν. Είπε ένας άλλος, αυτοί λέει πού κοιμούνται. Πού κοιμήθηκαν, λέει αυτοί. Αυτοί που μιλάνε, λέει, πού κοιμήθηκαν. Πώς χωρέσανε, ας πούμε. Οπότε θέλω να σου πω ότι πολλά ανέκδοτα βγαίνουν και από τη ζωή την καθημερινότητα. Πάει καλά το κανάλι, έχει πολλούς viewers, αυτό που λέμε πλέον στα social media. Ο στόχος ο δικός σου τώρα ποιος είναι? Ο στόχος μας είναι να μπορέσουμε να το κάνουμε όσο μεγαλύτερο το κανάλι, να έχει όλο και περισσότερο κόσμο να το βλέπει. Μπορώ να σου πω ότι μας βλέπουν μέχρι και στο Κατάρ, ας πούμε, βλέπω ότι μας έρχεται από την Google ανάλυση ποιοι μας βλέπουν, ας πούμε, παγκοσμίως. Και μας βλέπει και να σου κάνω και λίγο πλάκα τώρα, μας βλέπει και μία άγνωστη περιοχή και λέει η Γαλάτια, ούφο, λέει, μας βλέπουν. Ποια είναι δεν μπορεί να βρει η Google ποια περιοχή είναι αυτή, ρε παιδί μου, και λέει UFO, ας πούμε. Φτάσαμε μέχρι και στο διάστημα. Εν πάση περιπτώσει, πάμε καλά. Δεν ξέρω τι γίνεται.
Και στην Ιαπωνία έχει επαφή, έχει ανταπόκριση το κανάλι. Δεν ξέρω τι γίνεται. Έχει πόντιο στην Ιαπωνία μέχρι εκεί και στη Βραζιλία. Τέλος πάντων. Κάποιοι θέλουν να μάθουν από ποντιακά. Είναι ανάγκη να είναι πόντι. Τους ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που έτσι αγκαλιάσαν αυτή την προσπάθειά μας. Εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε. Και κάθε φορά κοιτάμε πώς να το αναπτύξουμε. Έχουμε εντάξει λίγο τον τομέα των guest, ας πούμε. Μπορεί να πάρεις μέρος και εσύ κάποια στιγμή, παράδειγμα. Λέω, όπως το έχουμε ανοίξει δηλαδή στον κόσμο, να έχουμε κάποιους επισκέπτες μέσα στο κανάλι, να συμμετέχουν δηλαδή μέσα στα βίντεο. Μάλιστα, κατάλαβα. Και από εκεί πέρα βλέποντας και κάνοντας. Ωραία, εγώ πάντως υπόσχομαι ότι θα αρχίσω να μαθαίνω ποντιακά από εκεί μέσα. Εντάξει. Αν και δεν είμαι πολύ καλή στις ξένες γλώσσες, ομολογώ. Δεν είναι ξένη, αυτό ήθελα να πω. Είναι δικιά μας γλώσσα. Σωστό, καλά λες. Καλά μου το λες, καλά μου το υπενθυμίζεις. Έτσι είναι. Λοιπόν, πες μας λίγο πού θα σε βρούνε ακριβώς. Ναι, βεβαίως. Λοιπόν, στο YouTube, όπως μπαίνουμε στο YouTube στο ίντερνετ, πατάτε Pontio Tube. Δηλαδή Pontio Tube. Δηλαδή, πανεύκολο. Με νιτάφ. Pontio Tube. Και μπαίνετε μέσα στο κανάλι και βλέπετε τα βίντεο. Κάντε και ένα subscribe, δωρεάν είναι, για να κάνετε εγγραφή. Να σας έρχεται το βίντεο στο mail σας απευθείας. Το καινούριο, ό,τι καινούριο ανεβάζουμε, να έρχεται κατευθείαν. Για να μην μας ψάχνετε δηλαδή. Ακριβώς. Χωρίς να μας ψάξετε. Λοιπόν, Πόντι, όλοι του κόσμου ενωθείτε. Εδώ έχουμε για εσάς να μάθετε δωρεάν λέξεις και φράσεις που δεν τις ξέρατε. Σοφία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ που έτσι μας ενημέρωσες. Εύχομαι να πάει καλά το κανάλι. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή είσαι καναλάρχησα. Είμαι καναλάρχησα, ρε παιδί μου. Έχω και άδεια, όλα. Δεν είμαι πιστοποιημένη. Είμαι ούτε το Συμβούλιο της Επικρατείας με κυνηγάει, ούτε το ΕΣΟΥ, ούτε τίποτα. Είμαι πολύ τυχερή. Μιλάω με μια καναλάρχησα. Έτσι ακριβώς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Εγώ σε ευχαριστώ πολύ που ήσουν σήμερα εδώ μαζί μας.